Ναι, άκου, άκου, με τιμωρεί, τι να τιμωρήσει. Το μόνο που έχει τιμωρήσει είναι την ομάδα σου. Ρε τιμωρέ του κόλλου. Ο τιμωρός είναι ο Μελισσανίδης που σε πήγε στη Γάμα Εθνική. Ο τιμωρός. 25 χρόνια πρωτάθλημα, τι τιμωρός είσαι. Λοιπόν, άκου να σου πω κάτι. Έχεις ένα πρόεδρο που δεν βάζει λεφτά στην ομάδα σου, που σου είπε ψέματα με την Αγία Σοφιά. Έχετε αυτό το ιαχωβίστικο. Έχετε με μια συνομιλία, μιλάτε με, έλα, κάποια, ναι, με κάποια λόγια που δεν μπορείς να σας καταλάβω. Συνωμοσία της Πουστιάς. Ναι. Την, αν κέρδιζε την Αστόρια, την Αστούρια, πώς λέγεται, την Αούστρια. Ναι, και θα τρέλαινε την Ευρώπη. Και... τα άλλα χρόνια που δεν παίζαμε, παίζατε με τη Διασάβρωση και με τη Λούτσα. Ψεύτες. Τιμωρέ, και κάθε έκτης που παίρνει σήμερα τηλέφωνο που? Και τις προάλλες μετά τον αγώνα. Ενδεχομένως. Πού ήσασταν εκείνα τα χρόνια, ρε. Στο σταυρό που σας κάνω, θα είχα αυτοκτονήσει αν δεν είχα πάρει ένα πρωτάθλημα. Πώς ζείτε εσείς, ρε. Ατιμάτε. Τα πούστηκα, τα εαχοβίστηκα μεταξύ σας. Στο δωματιάκι. Εντάξει, τιμωρέ. Και η υπόλοιπη τιμωρή του κόλλη. Μπορείς να μου θυμίσεις λίγο ο Πέτρος Βόκανης, ο πρόεδρος σας, για τη γυναίκα. Άντε, γεια! Εσύ. Άσο, Σάκη. Ρε, είσαι ένας ελεϊνός. Άκου να δεις, μάλακα, τι γίνεται. Να δεις, ελεϊνίστε. Αυτή είστε. Όταν λέω ότι οι Παναθηναϊκοί είναι πιο μάγκες από εσάς, έχω 100% δίκιο. Και... γιατί δεν πας στο Olympic, στο δεύτερο όροφο, στο 605 δωμάτιο, να βρεις τη γυναίκα σου. Γιατί δεν πας. Είναι η γυναίκα σου και κάνει παρτούζα. Άκου τώρα. Και στο λέω έτσι, χοντρό να θα με βρεις. Άκου τώρα. Είσαι πιο ξεφτυλισμένος. Άκου τώρα. Και από το σαλιγκάρι. Το σαλιγκάρι βγάζει ένα υγρό. Είσαι... βγάζει αυτό το σάλιο. Το σάλιο και σέρνεται. Βρε, καλά κάνει και σας γάμα ο Μελισσανίδης. Και σας πάει στη Γάμα Εθνική. Γεια στα χέρια του Μελισσανίδη που σας πήρε στη Γάμα Εθνική. Καλά σας έκανε. Να ζήσει χίλια χρόνια. Άκου ένα μπούστι. Ναι, πάμε παρακάτω. Εμπρός. Είμαι ΑΕΚ από Θεσσαλονίκη. Ναι. Και λέω ποιά που πάρει το πρωτάθλημα. Τι είπε αυτό. Τίποτα, αγόρι μου, πήγαινε να κοιταχτείς. Γεια. Απόγνωση. Να παίρνετε τώρα που είσαι μπροστά. Σε γιατί απόγνωση. Μετά θα σας ξαχάσω 25 χρόνια. Απόγνωση είναι. Πάμε τώρα να τους εκμεταλλευτούμε, ναι. Έλα, ο επόμενος ψεύτης. Πάμε στον επόμενο ψεύτη, IG. Γεια σας. Γεια σου. Λοιπόν, Γιώργος, από τη Λιβαδιά. Ναι. Και θα ήθελα να πω ένα πράγμα. Γιώργο, είσαι μικρός, δεν θα πεις κανένα πράγμα, γεια. Είσαι μικρός. Πήγαινε φάει κανένα σουβλάκι. Έχω αειδιάσει με αυτούς τους αεξίδες τους συγκεκριμένους ειδικά. Ναι. Όλοι οι ίδιοι είναι, άσε με. Ναι, μωρέ. Αλλά δεν άκουσε ένας πέρα από τη Λάρισα ίδιος. Ο άλλος πέρα από τη Θεσσαλονίκη λένε ίδιοι. Τι θα κάνεις τώρα, για πάμε. Δεν γίνεται σύμπτωση. Επαναλαμβάνουμε. Μπορεί να μιλήσει. Ναι, αλλά λέγε. Κάτσε να δούμε αν είναι εδώ. Έλα, Τάκη. Μπορεί να μιλήσει. Ναι. Λάζαρος. Ξαναμπες μέσα. Ξαναμπες μέσα. Εγώ είμαι. Γκονζάλο από το Δήμο. Γεια σου, Γκονζάλο. Να μην ξέρετε τι ομάδα είσαι. Γκονζάλο! Πότε θα έρθεις να στο βάλω. Έλα, βρε Γκονζάλο. Να μην ξέρετε τι ομάδα είστε. Σας έχουμε κάνει και παραμιλάτε. Τι κάνετε. Καλά εσύ. Είμαι κι εγώ. Δεν θα θέλω να ξέρετε. Να παίρνετε τότε που είσαστε στη γάμα, στη βήτα. Όχι, ρε. Και τότε που σας σχολιάζουμε συνέχεια, τότε να εδώ τι είναι αυτό που κάνετε, τι είναι αυτό. Εδώ σας γαμάει ο Ολυμπιακός. Δεν γίνεται να παίρνετε τηλέφωνο. Είναι το σύνδρομο. Δεν γίνεται. Όχι. Έχετε το σύνδρομο του Λονδίνου. Στοκχολμής. Του Λονδίνου. Στοκχολμής. Του Τζακ τον Τελοφράκτη. Για να μαθαίνετε και πέντε πράγματα να τα κάνετε στις ομάδες σας. Στις ομάδες σας να δούμε να ξεφύγετε από την πουστιά. Δεν μαθαίνετε, ρε. Ναι, μωρέ. Αλλά άκουσε ένας πέρα από τη Λάρισα ίδιος. Ο άλλος πέρα από τη Θεσσαλονίκη λένε ίδιοι. Τι θα κάνεις τώρα, δεν γίνεται σύμπτωση. Επαναλαμβάνουμε. Μπορεί να μιλήσει. Ναι, αλλά λέγε. Κάτσε να δούμε αν είναι εδώ. Έλα, Τάκη. Μπορεί να μιλήσει. Ναι. Λάζαρος. Ναι. Λάζαρος. Ξαναμπες μέσα. Ξαναμπες μέσα. Εγώ είμαι. Ναι, εσύ. Γκονζάλο. Γκονζάλο από το Δήμο. Γεια σου, Γκονζάλο. Να μην ξέρετε τι ομάδα είσαι. Γκονζάλο! Πότε θα έρθεις να στο βάλω. Έλα, βρε Γκονζάλο. Να μην ξέρετε τι ομάδα είστε. Σας έχουμε κάνει και παραμιλάτε. Τι κάνετε. Καλά εσύ. Είμαι ΑΕΚ εγώ. Άντε για! Παναθηναϊκοί είναι πιο μάγκες από εσάς.
Έχω 100% δίκιο. Και... γιατί δεν πας στο Olympic, στο δεύτερο όροφο, στο 605 δωμάτιο, να βρεις τη γυναίκα σου. Γιατί δεν πας. Είναι η γυναίκα σου και κάνει παρτούζα. Άκου τώρα. Και στο λέω έτσι, χοντρό να θα με βρει. Άκου τώρα. Είσαι πιο ξεφτυλισμένο. Άκου τώρα. Και από το σαλιγκάρι. Το σαλιγκάρι βγάζει ένα υγρό. Είσαι. Βγάζει αυτό το σάλιο. Το σάλιο και σέρνεται. Ναι, ναι. Βρε καλά κάνει και σα γάμα η Μελισσανίδη. Ναι, και σα πάει στη γάμα εθνική. Λοιπόν. Γεια στα χέρια του Μελισσανίδη που σα πήρε στη γάμα εθνική. Καλά σα έκανε. Να ζήσει χίλια χρόνια. Άκου ένα μπούστι. Ναι, ας πάμε παρακάτω. Εμπρός. Έτσι δεν είναι ωραία. Εδώ πως το είσαι, ότι είμαι τιμωρός. Ναι, άκου, με τιμωρείς, τι να τιμωρείς. Το μόνο που έχεις τιμωρείς είναι την ομάδα σου. Ρε τιμωρέ του κόλλου. Ο τιμωρός είναι ο Μελισσανίδης που σε πήγε στη γάμα εθνική. Ο τιμωρός. 25 χρόνια πρωτάθλημα, τι τιμωρός είσαι. Λοιπόν, άκου να σου πω κάτι. Έχεις ένα πρόεδρο που δεν βάζει λεφτά στην ομάδα σου, που σου είπε ψέματα με την Αγία Σοφιά. Έχετε αυτό το ιαχωβίστικο. Έχετε με μια συνομιλία, μιλάτε με, με κάποια λόγια που δεν μπορείς να σας καταλάβω. Συνωμοσία της Πουστιάς. Ναι. Την, αν κέρδιζε την Αστόρια, την Αστούρια, πώς λέγεται, την Αούστρια. Ναι, και θα... Πάει από Θεσσαλονίκη. Ναι. Και λέω ποιά στο πάρκο το πρωτάθλημα. Τι είπα αυτό. Ναι. Τι είπα, αγόρι μου, πήγαινε να κοιταχτείς. Γεια. Απόγνωση. Να παίρνετε τώρα που είσαι μπροστά, σε γιατί απόγνωση. Μετά θα σας ξαχάσω 25 χρόνια. Απόγνωση είναι. Πάμε τώρα να τους εκμεταλλευτούμε, ναι. Έλα, ο επόμενος ψεύτης. Πάμε στον επόμενο ψεύτη, IG. Γεια σας. Γεια σου. Λοιπόν, Γιώργος, από τη Λιβαδιά. Ναι. Και θα ήθελα να πω ένα πράγμα. Γιώργο, είσαι μικρός, δεν θα πεις κανένα πράγμα, για. Είσαι μικρός. Πήγαινε φάει κανένα σουβλάκι. Έχω αηδιάσει με αυτούς. Τους αεξίδες, τους συγκεκριμένους ειδικά. Ναι. Όλοι οι ίδιοι θα τρέλαινε την Ευρώπη. Τα άλλα χρόνια που δεν παίζαμε, παίζατε με τη Διασάβρωση και με τη Λούτσα. Ψεύτες. Τιμωρέ και κάθε αεξίδες που παίρνει σήμερα τηλέφωνο που? Και τις προάλλες μετά τον αγώνα. Ενδεχομένως. Πού ήσασταν εκείνα τα χρόνια, ρε. Στο σταυρό που σας κάνω, θα είχα αυτοκτονήσει, ρε, αν δεν είχα πάρει ένα πρωτάθλημα. Πώς ζείτε εσείς, ρε. Ατιμάτω. Τα πούστηκα, τα ιαχοβίστηκα μεταξύ σας. Ατιμάτω. Στο δωματιάκι. Εντάξει, τιμωρέ. Και η υπόλοιπη τιμωρή του κόλλη. Μπορείς να μου θυμίσεις λίγο ο Πέτρος Βόκαλης, ο πρόεδρος σας, για τη γυναίκα. Άντε για! Εσύ. Άσος, Άκη. Ρε, είσαι ένας ελεηνός. Άκου να δεις, να δεις τι ελεηνίστε. Αυτή είστε. Όταν λέω ότι